Καλωσορίσουμε τον καλεσμένο μας για να συζητήσουμε για το πώς μπορούμε να έρθουμε πιο κοντά με τα παιδιά μας, πώς μπορούμε να τα κατανοήσουμε καλύτερα και ποιες είναι και οι σχέσεις σήμερα, οι σχέσεις των ανθρώπων. Καλωσορίζουμε τον κύριο Κρήτον Χριστιανόπουλο. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα, Έλσα. Ψυχίατρος με πολύ μεγάλη εμπειρία, βέβαια, και επιστημονική δίκευση στα παιδιά. Εγώ θα έλεγα επιτέλους μόνοι. Συνήθως βγαίνουμε και όλο υπάρχει κάποιος ανάμεσά μας. Ναι, σωστά. Επιτέλους μόνοι, όμως όχι και στις σχέσεις. Τις οικογενειακές. Οι σχέσεις απαιτούν παραπάνω από ένα άτομο. Δηλαδή, και αυτό καμιά φορά το ξεχνάμε. Ζούμε σε μια εποχή όπου είμαστε τόσο προσιλωμένοι στον εαυτό μας και τα κοινωνικά μηνύματα τα οποία παίρνουμε από παντού είναι ότι πρέπει να επεξεργαστούμε τον εαυτό μας, να γίνουμε κάτι θαυμαστό και το α και το β, που ξεχνάμε ακριβώς αυτό, ότι ο σημαντικός είναι ο άλλος. Δηλαδή, καταλαβαίνουμε τον εαυτό μας στην ουσία μόνο μέσα από κάποιο άλλον. Και αυτό το οποίο ήθελα λιγάκι να τονίσω είναι, γιατί η ομιλία που θα κάνω στο Δήμο Πανοράματος την Τετάρτη στις 7 το βράδυ νομίζω ότι είναι κάτι για σχέσεις γονιών-παιδιών, αλλά στο σημερινό κόσμο. Ναι, είναι σχέση των γονιών και παιδιών στο σήμερα. Να τονίσω το σήμερα ποιο είναι. Το σήμερα, Έλσα, είναι διαφορετικό από το χθες, έτσι δεν είναι? Πάντως παλιά λέγανε, κύριε Χριστιανόπουλε, ότι υπήρχε αυτό το χάσμα γενεών και όλα αυτά. Τελικά τώρα υποτίθεται οι σύγχρονοι γονείς αυτά τα έχουν ξεπεράσει. Αλλά υπάρχουν άλλα εμπόδια. Καταρχάς ήθελα να πω, Έλσα, ότι πέφτουμε σε μια πολύ μεγάλη λούμπα αν νομίζουμε ότι μπορούμε να είμαστε φίλοι με τα παιδιά μας. Άλλο το να έχεις κατανόηση, άλλο το να είσαι διαθέσιμος για μια συζήτηση και άλλο το να είσαι φίλος. Καταρχάς η ηλικιακή διαφορά δεν μας επιτρέπει να είμαστε φίλοι με τα παιδιά. Οι σύγχρονοι γονείς το λένε όμως αυτό. Πολλοί το λένε. Και εγώ έχω πέσει σε αυτήν την παγίδα να πω ότι είμαι φίλη με το παιδί μου. Λάθος. Όχι, δεν μπορούμε να είμαστε φίλοι με τα παιδιά μας, γιατί καταρχάς και θα πω πολλά πράγματα τα οποία δεν αρέσουν και διαφωνούν πάρα πολύ του επαγγέλματός μου ή της ψυχολογίας με μένα. Δηλαδή πιστεύω ότι το παιδί χρειάζεται όρια, είναι κάτι το οποίο έχουμε ξεχάσει. Το παιδί ξεκινάει από κάτι και μεταβάλλεται σιγά σιγά μέσα από την κοινωνία στην οποία ζει, την οικογένεια. Αυτά τα πράγματα τα οποία δίνουμε σε έναν ενήλικα, και ο σκοπός ο δικός μας σαν γονείς είναι να τον βοηθήσουμε ακριβώς να σταθεί στα πόδια του σαν ενήλικας. Αλλά ας μην ξεχνάμε, Έλσα, ότι βρισκόμαστε σε ένα διαφορετικό κόσμο από το παρελθόν. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ότι η μητέρα μου είχε πει όταν ήμουνα στην αντίστοιχη πρώτη ηλικίου, παιδί μου, θα γίνεις γιατρός. Η μητέρα σας το επέβαλε? Δεν μ' αρέσει η λέξη το επέβαλε. Όχι, ρωτάω. Εσείς είπατε ότι σας το είπε, ρωτάω. Ναι, γιατί βλέπεις ποια είναι η διαφορά. Δηλαδή, αμέσως με τη σημερινή αντίληψη το εννοούμε ότι το επέβαλε. Ενώ ίσως μπορούσε να καταλάβει τις κλίσεις σας και τις ευαισθησίες σας και τις δυνατότητές σας. Για να σου πω την αλήθεια, Έλσα, δεν είχα καμία κλίση. Δεν ήξερα τι ήθελα να κάνω. Καλά, ούτε εγώ ήξερα τι ήθελα να κάνω στη ζωή μου. Δεν είναι κακό. Οπότε η μητέρα μου, η οποία είχε περάσει την ιατρική και απλώς παντρεύτηκε και δεν την ακολούθησε, ήξερε ότι για τα χρόνια εκείνα θα είχα, υποθέτω, μια επαγγελματική εξέλιξη. Δηλαδή αυτό που λένε ένα χρυσό βραχιόλι. Και σε αυτό είχε δίκιο. Ναι. Τότε έτσι έλεγαν τα πτυχία τα χρυσά βραχιόλια. Σήμερα μας είπατε να μην μπαίνουμε στην παγίδα οι γονείς, οι σύγχρονοι γονείς, να λέμε ότι είμαστε φίλοι με τα παιδιά μας. Κατανοητό, αυτό το κρατάμε. Από εκεί και πέρα όμως πώς μπορούμε να τα στηρίξουμε τα παιδιά και να αφήσουμε πίσω μας αυτό το ότι είμαστε φίλοι? Γνωρίζουμε σήμερα οι γονείς ποιες είναι οι υποχρεώσεις μας απέναντι στα παιδιά? Καταρχάς, σας κάνω ένα βήμα προς τα πίσω πριν απαντήσω αυτό το ερώτημα. Το βήμα προς τα πίσω που θέλω να κάνω, και θα αναφερθώ σε ένα καινούριο πολύ μικρό βιβλιαράκι ενός Άγγλου δημοσιογράφου, του David Goodhart, The Road to Somewhere, ο οποίος λέει μερικά ενδιαφέροντα πράγματα. Λέει ότι η σημερινή κοινωνία χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Σε αυτούς που προέρχονται από κάπου. Όταν λέει από κάπου εννοεί το χωριό, την επαρχία, ένα μέρος το οποίο δεν έχει μεγάλη κινητικότητα, τα άκρα των πόλεων, όλα αυτά τα πράγματα. Λίγο έναν αόρατο κόσμο με αυτή την έννοια? Όχι, αλλά έναν κόσμο πιο περιορισμένο, χωρίς πολλά πτυχία και τα ρέστα. Και τον κόσμο που τον αποκαλεί του anywhere, δηλαδή από οπουδήποτε, που είναι είμαστε εμείς οι οποίοι έχουμε τα μεγάλα σχολεία και όλα αυτά τα πράγματα. Ποιοι είναι πιο ευτυχισμένοι? Αυτό είναι ένα άλλο θέμα, δεν το πιάσω αυτή τη στιγμή. Αλλά το λέω αυτό το πράγμα γιατί υπάρχει μια ένταση πια ανάμεσα σε αυτούς τους δύο κόσμους.
θεσμούς, γιατί έχουμε μια κοινωνία η οποία είναι μεταβιομηχανική και η οποία βασίζεται πια στις γνωστικές μας ικανότητες. Δεν βασίζεται τόσο πολύ στους μυς μας ή όπως παλιά. Οπότε οι άνθρωποι οι οποίοι έκαναν χειρονακτικές εργασίες μπαίνουν σε δεύτερη μοίρα σε σχέση με όλες αυτές τις αλλαγές της κοινωνίας. Και με αυτή την έννοια εγώ έχω άπειρη κατανόηση για τους γονείς που προσπαθούν να βάλουν τα παιδιά τους. Μη χαμογελάς τόσο πολύ. Ξέρετε γιατί χαμογελάω? Γιατί χθες το βράδυ ήμουν σε ένα τραπέζι και συζητούσαμε επί ώρες ποιες κατευθύνσεις θα πρέπει, βάζω και το πρέπει έτσι επίτηδες, να δώσουμε στα παιδιά μας για να μπορούν μετά από 20 χρόνια, γιατί τα παιδιά μας είναι δημοτικό τώρα, σε εμάς τουλάχιστον στη συγκεκριμένη παρέα, για να μπορούν τα παιδιά μας να επιβιώσουν στο μέλλον. Δηλαδή τέτοιο άγχος, συζήτηση, ώρες, τι κατεύθυνση θα δίναμε, αν θα το παροτρύνουμε όπως λέτε εσείς για την ιατρική, το πολυτεχνείο ή μετά από 20 χρόνια ποια θα είναι τα επαγγέλματα και όλα αυτά. Και μήπως ξεχνάμε όμως να τους δώσουμε τα απαραίτητα που μπορεί να είναι και η αγάπη, το ενδιαφέρον, η επικοινωνία, η απλή, λίγες ώρες μαζί, μια βόλτα. Κοίτα. Γιατί έχει να κάνει με αυτόν τον κόσμο που λέτε, ότι η μεν και η δε. Στο θέμα των γονιών. Οι σημερινοί γονείς νομίζω ότι είναι καλοπροαίρετοι, αλλά είναι πολύ κουρασμένοι. Είναι πολύ κουρασμένοι γιατί πρέπει να κάνουν 1 με 2 δουλειές, καθώς πολλές δουλειές είναι part-time, για να μπορέσουν να βγάλουν τα συνεχώς αυξανόμενα έξοδα. Οπότε δεν έχουν και πολύ κουράγιο να ασχοληθούν πραγματικά με τα παιδιά τους. Δηλαδή θεωρούν ότι αν είναι εξαντλημένοι, έχετε δίκιο. Ναι, αν πάρουν έναν να τους κάνει μαθήματα 2 φορές την εβδομάδα, περιμένουν και υπερβολικά πράγματα από όλο αυτό. Επίσης, οι γονείς οι οποίοι έχουν χρήματα ή διαθέτουν χρήματα, τα υπερφορτώνουν τα παιδιά τους πολλές φορές. Αυτό το οποίο λες. Δηλαδή, κάνει και μπαλέτο, πήγαινε και κουγκφού και κάνει το ένα, κάνει το άλλο. Αλλά τώρα προχωρήσει αυτά τα κουγκφού. Αφήστε τα, εδώ μιλούμε για αλγόριθμους, για πληροφορική, για προγραμματισμό από πολύ μικρά για να μπορούν αργότερα να ακολουθήσουν αντίστοιχες σπουδές. Το θέμα είναι όμως, πολλοί θα λένε τώρα ότι και οι δικοί μας οι γονείς δούλευαν στα χωράφια μέρα νύχτα. Και αυτό είναι αλήθεια. Εμένα η δικιά μου γιαγιά, τα 3 αγόρια που μεγάλωσε, δεν τα έβλεπε στην ουσία. Μόνο τους μεγαλώναν εκείνα τα χρόνια. Ξέρετε πώς είναι. Και η γειτονιά και μεταξύ τους και ένας τάζει τον άλλο. Τέλσα, υπήρχε γειτονιά. Ναι. Υπήρχε η θεία σου, η ξαδέρφη της μαμάς σου. Δηλαδή η μαμά σου μπορεί να δούλευε, αλλά από δίπλα υπήρχε μια εκτεταμένη οικογένεια η οποία σε σημάζευε σένα και σου πρόσφερε έμεσα κάποια από τα πράγματα τα οποία χρειάζεσαι. Σήμερα, όταν τα παιδιά σου είναι κλεισμένα μέσα σε μια πολυκατοικία, δεν υπάρχει αυτή η εκτεταμένη οικογένεια. Τα παιδιά... Άρα υπάρχει μοναξιά, εγώ αυτό καταλαβαίνω από αυτό. Μοναξιά γενικά υπάρχει, γιατί η μοναξιά βασίζεται επίσης στο ότι επικοινωνούμε πια μόνο μέσα από το κινητό. Δηλαδή, βαρέθηκα να βλέπω νέα ζευγάρια έξω, τα οποία υποτίθεται ότι έχουν ραντεβού και τα οποία κοιτάει ο ένας στο δικό του κινητό, ο άλλος στο δικό του κινητό και δεν μιλάνε ποτέ. Αυτό είναι αλήθεια. Πώς θα απαλλαγούμε από αυτό? Δεν μπορούμε να απαλλαγούμε. Τα πράγματα πηγαίνουν με έναν ρυθμό τέτοιο. Ας μην ξεχνάμε ότι αυτός ο ρυθμός έχει οδηγήσει στη Ιαπωνία σε αυτοκτονίες. Δηλαδή, παιδιά τα οποία δεν περνάνε στις σχολές που αναφέρεις, αυτοκτονούν. Στις καλές σχολές, ας πούμε. Ναι, στις καλές σχολές. Τόσο πιεστικά είναι τα πράγματα. Εδώ στην Ελλάδα ακόμη είμαστε κάπως προστατευμένοι, γιατί αυτό το οποίο αποκαλώ όχι τους Άμχουερ, αλλά τους ανθρώπους από διάφορα μέρη, δηλαδή τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια κινητικότητα, οι οποίοι έχουν μια μόρφωση, όλα αυτά, αυτοί φεύγουν αυτή τη στιγμή. Γιατί έχουν κινητικότητα. Το μυαλό τους δουλεύει με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούν να προσαρμοστούν σε διάφορα πράγματα. Μένουν οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν όλη αυτή την κινητικότητα. Αλλά οι άνθρωποι αυτοί χρειάζονται τη βοήθειά μας, χρειάζονται τη βοήθεια του κράτους. Δεν μπορούμε να τους λέμε ότι είσαι αμόρφωτος, είσαι βάρβαρος, είναι το ένα το άλλο. Άνεργος, υπάρχει μεγάλη είναι ανεργία. άνθρωποι οι οποίοι ακριβώς το κράτος πρέπει να τους φροντίσει κατά κάποιο τρόπο σε μια εποχή που σε λίγο, σε 15-20 χρόνια, οι πολλές από τις δουλειές τους θα έχουν αντικατασταθεί από ρομπότ. Αυτό πέρα από αυτή, ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Πέρα από την κοινωνική πρόνοια που είναι ένα τεράστιο ζήτημα και γι' αυτό βλέπουμε και διαφορές σε χώρες της Βόρειας Ευρώπης με εμάς και πολλά άλλα. Από εκεί πέρα εμείς μόνοι μας όμως πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την κατάσταση ο καθένας στο δικό του σπίτι? Να περάσουμε λίγο περισσότερο ποιοτικό χρόνο με τα παιδιά μας, να είμαστε εκεί. Αυτός ο ποιοτικός χρόνος. Και αυτό στη μόδα έγινε τώρα τελευταίο, ποιοτικός χρόνος. Ναι, και πάλι θα πω ανορθόδοξα πράγματα, Έλσα. Εγώ εξακολουθώ να θεωρώ
ότι ένα παιδί πολύ μικρό, μέχρι τα 2,5 ξέρω κι εγώ, χρειάζεται πάρα πολύ την παρουσία της μητέρας του εκεί. Δεν αρκεί δηλαδή ο λεγόμενος μόνο ποιοτικός χρόνος. Γι' αυτό αυτά είναι υπερεκτιμημένα τα πράγματα. Αυτό το οποίο χρειάζεται είναι να έχουμε μια διαθεσιμότητα στα παιδιά και ειδικά στους εφήβους. Δηλαδή οι έφηβοι μπορεί να έρθουν στις 12 το βράδυ και να είμαστε στην κουζίνα και να κάτσουν απέναντί μας. Αυτό σημαίνει ότι θέλουν κάτι να πούνε. Όσο κουρασμένοι και να είμαστε, πρέπει λίγο να μπορούμε να τους ακούσουμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το δεύτερο το οποίο είναι σημαντικό... Δηλαδή το να πούμε αυτό που λέτε ότι μπορούμε να ακούμε, το να πούμε την απλή λέξη «Είμαι εγώ εδώ για σένα». Ναι. Αυτό μετράει. Αυτό μετράει πάρα πολύ. Το «Είμαι εδώ γιατί εγώ δεν για το λέμε, σένα». εγώ δεν καταλαβαίνω. Πολλές φορές εξυπακούεται. Ενώ νομίζω, αγαπάμε. Ναι, πολλές φορές εξυπακούεται, άλλες φορές είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι για να το πούμε, νομίζω. Και δεν είναι αυτή η δικαιολογία. Ισχύει αυτό όμως, το ακούω και εγώ από πολύ κόσμο. Ναι, αλλά εγώ θα ήθελα υπάρχει μια γενική κούραση. Υπάρχει μια γενική κούραση, αλλά εγώ ήθελα να μετακινήσω λίγο εδώ τη συζήτηση στο θέμα το ότι οι μοντέρνες γυναίκες θα πρέπει να αντιληφθούν επίσης ότι το να μεγαλώσουν ένα παιδί από μόνες τους δεν είναι ό,τι πιο εύκολο. Δεχόμαστε πολλά μηνύματα και για τα ζευγάρια σε διάσταση, για μητέρες που μεγαλώνουν μόνες τους. Τα παιδιά είναι ειδική κατηγορία, μονογονεϊκή οικογένεια και έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Δηλαδή εγώ θα αρχίζω λέγοντας ότι καλό είναι να θυμόμαστε ότι ο λόγος του πατέρα μεταδίδεται μέσα από τη μητέρα. Είναι η μητέρα αυτή που δημιουργεί τον πατέρα κατά κάποιο τρόπο. Οπότε το να μπορούμε να φερόμαστε καλά στον άντρα μας, να μπορούμε λιγάκι να του αναγνωρίζουμε εφόσον έχει μια αξία, που το παιδί να το αντιλαμβάνεται. Είναι σημαντικό αυτό το πράγμα, γιατί αυτή τη στιγμή εδώ και τουλάχιστον 20 χρόνια έχει διαβρωθεί η πατρική εξουσία. Και γιατί όμως, κύριε Χριστιανόπουλε, πολύ ωραία, συμφωνώ με όλα όσα λέτε. Γιατί όμως αυτό, γιατί η γυναίκα βγήκε στην αγορά εργασίας, διεκδίκησε. Εμένα η δική μου μητέρα δεν δούλευε, ήταν η κλασική νοικοκυρά. Εγώ όμως μετά σπούδασα, δούλεψα. Δηλαδή βγήκα, είναι τελείως διαφορετικό ενώ το προφίλ και τα δικά μας τα παιδιά θα είναι πολύ διαφορετικά από σήμερα. Αλλά κάπου στην πορεία κάτι χάθηκε όμως στους ρόλους και στην επικοινωνία του ζευγαριού και στο πώς μπορούμε να κρατήσουμε τις ισορροπίες. Καταρχάς υπάρχει μια ανισορροπία στο ζευγάρι. Δηλαδή όταν εσείς μου λέτε ότι εγώ σπούδασα, άλλαξα και τα ρέστα. Εννοώ διεκδίκησα δουλειές, τόλμησα. Ο σύζυγός σας, ναι, όπως το λέτε, ο σύζυγός σας, ο σύζυγός σας ενδεχόμενα να ήταν συνηθισμένο με μια μητέρα η οποία απλώς τον φρόντιζε, η οποία δεν δούλευε τόσο πολύ έξω. Ήταν η παλιότερη γενιά. Ακριβώς. Οπότε οι απαιτήσεις του από εσάς μπορεί να έχουν σχέση με τα βιώματά του τα παλιά. Οπότε εσείς με αυτή την έννοια μπορεί να μεταφράζετε σαν μια bitch, σαν μια κακιά γυναίκα. Ναι, και αυτό εδώ έχει να κάνει με πολλά ζευγάρια, το πώς μπορούν να επικοινωνήσουν, πώς είναι μέσα οι οικογένειες, πώς ζούμε μέσα στα σπίτια μας. Δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει αγάπη, αλλά είναι αυτή η άλλη γενιά που ζει τελείως διαφορετικά. Όλα αυτά τα βιώματα βέβαια που περιγράφετε. Γι' αυτό οι γυναίκες αισθάνονται πολύ πιεσμένες σήμερα, οι σύγχρονες γυναίκες. Μα είναι πολύ πιεσμένες και είναι και πολύ μόνες πολλές φορές, γιατί η έλλειψη συζήτησης και η έλλειψη κατανόησης, καταρχάς είναι πάρα πολύ δύσκολο να ακούσουμε και να καταλάβουμε τον άλλο, νομίζω. Δηλαδή όλα τα κρίνουμε από τον εαυτό μας. Δηλαδή, σας δώσω ένα παράδειγμα. Έχω ένα νεαρό γυμναστή 22 χρονών που του είπα: άντε, είσαι τόσο καλός, θα σε βγάλω έξω να σε κεράσω μια μέρα σε ένα φαγητό. Και λέει, άντε θα δούμε, και τα ρέστα φάνηκε ενοχλημένος. Μετά καθοδόν μου είπε ότι είχε μια γκόμενα η οποία του έλεγε τι θα γίνει το βράδυ, τι θα γίνει αύριο, τι θα γίνει μεθαύριο. Οπότε δεν το άντυχε αυτή την πίεση. Οπότε εγώ, ο οποίος είμαι ένας γιατρός, που σημαίνει ότι είμαι ένας καταναγκαστικός, ένας οργανωμένος άνθρωπος, πήγα να πιέσω έναν νεαρό που είναι χαλαρός με κάποιο τρόπο που αυτό του δημιούργησε αρνητικά αισθήματα. Άρα αυτό που εννοείται είναι να σεβόμαστε τον κόσμο του άλλου. Όλα αυτά λοιπόν θα συζητηθούν στην εκδήλωση, γιατί δεν έχουμε περισσότερο χρόνο να τα αναλύσουμε. Θα ήταν πολύ ωραία. Εγώ θα μπορούσα να συζητώ μαζί σας για ώρες. Θα συζητηθούν και αυτά και άλλα. Έχετε χαιρετίσματα από το νομό Πέλλας, από εκπαιδευτικούς που μας στέλνουν μηνύματα ότι είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά, γιατί είναι αυτοί που βλέπουν τα παιδιά μας οι εκπαιδευτικοί περνούν περισσότερο χρόνο από εμάς. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία γι' αυτό. Ωραία. Να πούμε λίγο και για την εκδήλωση και να ολοκληρώσουμε με αυτό για να έρθουμε να τα ακούσουμε όλα αυτά από κοντά. Η εκδήλωση μου έκανε την τιμή ο Δήμος Πανοράματος να οργανώσει μια εκδήλωση όπου θα μιλήσω για τις σχέσεις των γονιών
με τα παιδιά τους στο σύγχρονο κόσμο, και για το σύγχρονο κόσμο προσπάθησα ήδη να δώσω μια περίληψη αυτού του πράγματος, και νομίζω ότι εγώ είμαι από τους ανθρώπους που δεν κάνουν πολύ μεγάλες ομιλίες, δηλαδή θα κάνω καμιά 20 λεπτή ομιλία και θα δεχθώ ερωτήσεις. Περισσότερο το υλικό βγαίνει μέσα από τις ερωτήσεις, νομίζω. Ωραία, τέλεια. Θα τα ξαναπούμε με τη νέα χρονιά. Ως ψυχίατρος τα Χριστούγεννα τα αγαπάτε, γιατί τώρα χριστουγεννιάτικες εικόνες θα δούμε και λαμπιόνια. Τα αγαπάω. Δεν αισθάνεστε καμιά θλίψη, καπάθλιψη? Όχι, μ' αρέσουν και τα στολίδια και όλα αυτά τα πράγματα, και μ' αρέσουν οι αλλαγές των Χριστουγέννων. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Καλή επιτυχία στην εκδήλωση την Τετάρτη.